Και το δηλώνω τώρα, ότι εγώ έχω κάνει ήδη προσφυγή στο Υπουργείο Πολιτισμού για αυτό το θέμα. Δεν θα μείνει έτσι το πράγμα και όχι μονάχα, αλλά και στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων της Βουλής. Γιατί αυτά τα θέματα, το ΔΠΤ δεν είναι τοπικό θέμα μόνο, αφορά όλη την Ελλάδα. Πληρώνονται αυτά τα θέματα από τη φορολογία των Ελλήνων. Και οι εργοδότες, οι δικοί μας, είναι οι Έλληνες, οι πολίτες και των πόλεων και όχι η διοίκηση του θεάτρου. Γιατί αυτά τα χρήματα δεν κατασπαταλώνται. Πρέπει να τα σεβόμαστε και να σεβόμαστε και να έχουμε και την ευθύνη για τη διαχείριση αυτών των χρημάτων. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω κατευθείαν, εάν αντιλαμβάνεστε εσείς το τι συμβαίνει και πώς γίνεται, επιστρέψτε μου μέσα σε εισαγωγικά, μεταφορικά, αυτό το παιχνίδι της Δημοτικής Αρχής με τις επιλογές και με το πώς θα λειτουργεί ένα θέατρο. Έχετε αντιληφθεί, έχετε πάρει χαμπάρι για παράδειγμα, ότι το Υπουργείο Πολιτισμού αρνείται και κοφεύει να στείλει τις υποχρεώσεις στον Δήμο. Θέλω να πω λοιπόν για να καταλήξω πολύ γρήγορα τι με πιέζουν. Εσείς θα μπορούσατε να πείτε μένω και 6 και 7 μήνες απείρατος εδώ. Έχει συμβεί. Έχει συμβεί και επειδή ρωτάτε έτσι με αυτόν τον τρόπο θα σας πω και κάτι. Όταν ξεκίνησε στην αρχή του 2011 και άλλαξε και ο θεσμός και άλλαξαν ορισμένα πράγματα, υπήρχε καθυστέρηση καταβολής από το Υπουργείο Πολιτισμού και από το Δήμο των χρημάτων για να πληρωθούν οι ηθοποιοί και οι τεχνικοί και τότε δάνεισα εγώ το θέατρο για να πληρωθούν και να μην σταματήσει το θέατρο. Λοιπόν, μην με ρωτάτε τέτοιες ερωτήσεις. Και έχω πλήρη συνείδηση. Και αυτά που παίρνω, που εισπράττω εγώ αυτή τη στιγμή, είναι σίγουρα πολύ λιγότερα από ό,τι ίσως παίρνετε εσείς σαν μισθό. Ναι, αυτό που θέλω να ρωτήσω.